Γεια σε όλους. Σήμερα θα σας διαβάσουμε την ιστορία που μας έστειλαν. Μείνετε μαζί μας και δίνω το λόγο στη Δήμητρα. Λοιπόν, ξεκινάω να διαβάζω την ιστορία. Γεια σας, θα ήθελα να μοιραστώ την ιστορία μου μαζί σας ανώνυμα. Εγώ γενικά δεν ήμουν παιδί με υψηλή αυτοεκτίμηση στο δημοτικό, έτρωγα bullying και ξεκίνησα να διαμορφώνω την προσωπικότητά μου στα τέλη του γυμνασίου. Γνωρίζω με ένα παιδί αρκετά μεγαλύτερό μου, εγώ 15, αυτός 21, και ξεκίνησε το φλερτ. Στη συνέχεια, εγώ άρχισα να κολλάω με αυτόν και τον ρώτησα αν είμαστε σε σχέση και μου είπε ναι. Ξεκίνησε να κάνει ghosting, εξαφανίζονταν για 2 με 3 μέρες και μετά εμφανιζόταν από το πουθενά, λέγοντας μια χαζή δικαιολογία. Εγώ υποψιάστηκα πολύ γρήγορα ότι κάτι δεν πάει καλά, έψαξα και έμαθα ότι με απατούσε με μια κοπέλα από Ξάνθη. Του είπα να βρεθούμε να μιλήσουμε και η δικαιολογία του για την κοπέλα αυτή ήταν ότι επειδή ο αδερφός του ήθελε να κάνει κάτι με την αδερφή της, έπρεπε να πηγαίνει κι αυτός και θα την χώριζε και τέτοια. Εγώ τον συγχώρεσα λέγοντας πως είναι πρώτη και τελευταία φορά που το κάνω αυτό και φυσικά δεν ήταν. Να μην τα απολυλογώ, υπήρξαν και άλλες απιστίες μεταξύ μας, χωρισμοί και τέτοια. Η σχέση ήταν πολύ τοξική, με απομάκρυνε σιγά σιγά από φίλες και φίλους μου, λέγοντας πως αν δεν σταματήσω την παρέα με αυτούς θα χωρίζαμε. Είχαμε χωρίσει, γνώρισα εγώ ένα άλλο παιδί με το οποίο έβγαινα, χώρισα για να είμαι ξανά με τον άλλον και εν τέλει σήκωσε χέρι πάνω μου. Το μήνυμα που θέλω να δώσω μέσω της ιστορίας αυτής είναι κυρίως στις μικρές ηλικίες να έχουν αυτοεκτίμηση και όταν βλέπουν από την αρχή κάτι που δεν αρέσει στον άλλον, αν δεν το αλλάξει, να το διώχνετε από τη ζωή σας. Αυτό μας έστειλε η κοπέλα. Εγώ έχω να πω ότι έδωσε ένα πολύ καλό μήνυμα στο τέλος. Όντως, οι μικρές ηλικίες και κάθε ηλικία γυναίκας, όταν βλέπει άσχημα σημάδια από την αρχή, θα πρέπει να φεύγει και νωρίς από αυτή τη σχέση. Γιατί όσο κυλάει και έρχεται και το ξύλο και άλλα πράγματα, είναι πολύ αργά για να φύγεις. Ναι, ισχύει. Αυτό που θα πω εγώ είναι, το λέω συνέχεια, γενικά να μην δίνετε δεύτερες ευκαιρίες, γιατί όποιος την κάνει θα την ξανακάνει. Είναι σαν να του δίνετε γεμισμένο όπλο για να το αδειάσει πάνω σας. Όσο για το bullying και αυτά, όλοι φάγαμε bullying μικροί, κάποιοι τρώνε ακόμα και σήμερα. Να μάθετε να ζείτε με αυτό, γιατί η ζωή δεν είναι εύκολη. Μάθετε να προχωράτε, να αποδέχεστε τα λάθη σας, να εξελίσσεστε, να γίνεστε καλύτεροι άνθρωποι μέρα με τη μέρα. Θα βλέπετε τον εαυτό σας από χτες σε σχέση με σήμερα και όλα αυτά. Κρατήστε μόνο τα θετικά της ζωής, κρατήστε μόνο το θετικό αυτής της σχέσης, ότι πήρατε μαθήματα και δεν θα την ξαναπατήσετε. Άμα θέλουν να προσθέσουν κάτι άλλο τα κορίτσια, από μένα είναι αυτό. Όχι. Λοιπόν, το link θα το δείτε κάτω στην περιγραφή. Ελπίζουμε να σας άρεσε το βίντεο, να το βρήκατε ενδιαφέρον. Μπορείτε να μας στείλετε και εσείς βίντεο, να το μοιραστούμε μαζί μας, να το μοιράσουμε και με όλο τον κόσμο. Φυσικά μπορείτε να το στείλετε και ανώνυμα, για να μην πούμε ονόματα. Αυτά από εμάς, τα λέμε στο επόμενο. Καλή συνέχεια.